Ένα πολύ γραφικό χωριό 20 λεπτά έξω από τη Δημητσάνα είναι τα Λαγκάδια, για τα οποία θα έπρεπε να αφιερώσετε, όπως και εμείς, ένα μεσημέρι από το Σαββατοκύριακό σας, ώστε να φάτε σε μία από τις τοπικές ταβέρνες, εφόσον υπάρχουν πάρα πολλές στα Λαγκάδια, καφετέριες, αλλά και πολύ άστρα ξενοδοχεία επίσης. Βρισκόμαστε στη βιβλιοθήκη της Δημητσάνας. Εδώ πέρα λειτουργήσε πρώτα ως σχολή, στην οποία φοιτησε ο παλαιόν πατρών Γερμανός και ο Παπαφλέσσας. Στο εσωτερικό μπορείτε να δείτε ένα πλήθος βιβλίων. Στην πρώτη αίθουσα υπάρχουν κυρίως τα λογοτεχνικά, επειδή αυτά ζητάει περισσότερο κόσμος, αλλά λειτουργεί και ένα λαογραφικό μουσείο, στο οποίο μπορείτε να δείτε εκθέματα όπως αντικείμενα παλαιά, όπλα και διάφορα άλλα δηλαδή. Σίγουρα η βιβλιοθήκη θα τη θαυμάσει όποιος έρθει, αξίζει σίγουρα να έρθετε, είναι δωρεάν η επίσκεψη, γίνεται μια σύντομη ξενάγηση ενδιαφέρουσα. Για να πούμε και επίσης ότι η βιβλιοθήκη δώρισε σχεδόν 4.500 βιβλία για τον πόλεμο για να φτιαχτεί μπαρούτι και έμεινε μόνο με 500. Σήμερα υπάρχουν αντίγραφα μέσα, χειρόγραφα, τα οποία έχουν διασωθεί και βεβαίως είναι αξιοθαύμαστα, δηλαδή όπως Ευαγγέλια, διδακτήρια της σχολής, μαθηματικά, φυσικές επιστήμες. Αυτό δηλαδή αξίζει η βιβλιοθήκη να έρθει κανείς. Και τέλος να πω πως υπάρχει το αστεοφυλάκιο του παλαιόν πατρός Γερμανού και η σέλα του αλόγου του Παπαφλέσσα. Βρισκόμαστε στο βυρσοδεψείο, δηλαδή εκεί όπου έκαναν τα δέρματα των ζώων, τα μετέτρεπαν σε ρούχα. Το Μουσείο Υδροκίνησης, δηλαδή ένα μουσείο στο οποίο έχει διάφορες χρήσεις. Εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε, κυλάει νερό από το βουνό και έχει δημιουργηθεί ένα πολύ μαγικό τοπίο. Υπάρχει ο Μπαρουτόμυλος, δηλαδή εκεί όπου παραγόταν η μπαρούτι για τον πόλεμο. Υπάρχει το βυρσοδεψείο, δηλαδή αυτό που σας έδειξα, όπου παράγονται τα δέρματα, τα υφάσματα δηλαδή, από τα δέρματα των ζώων και διάφορα άλλα μηχανήματα παλιά.
Βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή Αμιαλών. Αξίζει σίγουρα να έρθετε, είναι μετά ακριβώς από το Μουσείο Υδροκίνησης. Ο δρόμος μπορεί να περάσει κανονικά με το αυτοκίνητο. Και σίγουρα αξίζει η επίσκεψή σας, γιατί ακούτε την πολύχρονη ιστορία, όχι πολύχρονη, την ιστορία της Μονής, η οποία μετράει πάρα πολλά χρόνια. Στο ιστορικό δεν επιτρέπονται βίντεο, οπότε δείχνω μόνο το εξωτερικό. Βέβαια, σίγουρα αξίζει να έρθετε, να την επισκεφτείτε και να δείτε και τη μαγευτική θέα στο Φαράγγι. Εγώ το προτείνω από την επιφύλαξη. Εδώ πέρα είναι η πλατεία της Ξακουστής Στεμνίτσας. Η Στεμνίτσα έχει 232 κάτοικους, αν δεν κάνω λάθος, με την απογραφή του 2021. Είναι ένα χωριό σε υψόμετρο 1000 και μέτρων, στον ίδιο νομό με τη Δημητσάνα, όπως είπαμε. Και στη Στεμνίτσα επίσης το ξεχωριστούμε το 1976 ιδρύθηκε η Σχολή Αργυροχρυσοχοΐας. Λοιπόν, αυτή τη θέα θα έχει κανείς αν κάτσει να φάει το φαγητό του, να πιει το ποτό του, τον καφέ του, στο κέντρο της Δημητσάνας. Δηλαδή βλέπετε γύρω όλο το Φαράγγι του Λούσιου ποταμού, γιατί αυτός χυλάει και πηγάζει από το όρος Μέναλο που βρισκόμαστε εδώ πέρα. Και πραγματικά είναι μαγευτικά. Μπορείτε να τη βρείτε σε 3-4 μαγαζιά σίγουρα αυτή τη θέα στο κέντρο εδώ της Δημητσάνας, και σίγουρα σας το προτείνω, γιατί το απολαμβάνετε.